Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε τον φυσιτήρα μπαταρίας εταιρείας Makita, τον DUB 184Z. Ο φυσιτήρας δέχεται μπαταρίες τάσης 18V, έχει παροχή αέρα 13 κυβικά μέτρα το λεπτό, έχει ταχύτητα αέρα εξόδου 185 km/h, βάρος 2,4 κιλά και έρχεται σε συσκευασία solo, δηλαδή χωρίς μπαταρία και φορτιστή. Ανοίγοντας συσκευασία, βλέπουμε τυλιγμένα σε νάιλον σακούλα τα διάφορα μέρη του σωλήνα, τα οποία μπορούμε να συνδυάσουμε με διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα με την εργασία που θέλουμε να εκτελέσουμε. Συνεχίζουμε με το κερίο σώμα του φυσιτήρα, το οποίο εκ πρώτης όψεως δείχνει στιβαρό και να αποτελείται από εξαιρετικής ποιότητας πλαστικά μέρη, κάτι απολύτως αναμενόμενο από την εξαιρετική αυτή εταιρεία, καθώς και το ισχυρό μοτέρ του φυσιτήρα, το οποίο είναι χωρίς καρβουνάκια και με χαμηλά επίπεδα θορύβου. Στη συσκευασία επίσης θα βρούμε η μάντα για να κρεμάμε το φυσιτήρα στον ώμο μας καθώς εργαζόμαστε και βιβλίο οδηγιών για την ορθή χρήση και συντήρηση του φυσιτήρα και στα ελληνικά. Πάμε να ξεκινήσουμε τη αναρμολόγηση του φυσιτήρα, ξεβιδώνοντας τις δύο αλενόβιδες, και αφού περάσουμε μέσα από τις εγκοπές του φυσιτήρα τις δύο προεξοχές του σταθερού σωλήνα, βιδώνουμε πάλι καλά τις βίδες στη θέση τους. Για να προσαρτήσουμε στο σωλήνα προέκταση, παίρνουμε το επόμενο κομμάτι και αφού εισάγουμε στην εγκοπή του την αντίστοιχη προεξοχή, πιέζουμε δυνατά μέχρι να κουμπώσει και στη συνέχεια περιστρέφουμε ως ότου έρθουν αντικριστά τα δύο βελάκια. Εάν θέλουμε να επιμικρύνουμε κι άλλο τον σωλήνα, παίρνουμε το επόμενο κομμάτι και κατά τον ίδιο τρόπο το κουμπώνουμε στο πρώτο βελάκι ή στο δεύτερο αντίστοιχα, εάν το θέλουμε λίγο μικρότερο. Εάν θέλουμε να τοποθετήσουμε το ακροφύσιο με τη μακρόστενη άκρη, βγάζουμε το προηγούμενο και κατά τον ίδιο τρόπο το κουμπώνουμε στο επιθυμητό μήκος. Για να προσαρτήσουμε τον ημάντα εξάρτησης, κουμπώνουμε τους γάντζους στις αντίστοιχες θέσεις του φυσιτήρα. Η σκανδάλη του γκαζιού λειτουργεί με ροοστάτη, πράγμα που σημαίνει ότι η ένταση του αέρα εξαρτάται από το πόσο δυνατά την πατάμε. Επίσης, ο φυσιτήρας διαθέτει μοχλό αυτόματης ρύθμισης για να κάνουμε τη δουλειά μας με την επιθυμητή ένταση, χωρίς να χρειάζεται να πιέζουμε συνεχώς σκανδάλη. Πάμε να φυσήξουμε μερικά σκουπίδια από χόρτα, φύλλα, μικρά κλαδιά και χώματα για να δούμε πώς θα καταφέρνει ο φυσιτήρας. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του DUB
184Z, ενός ποιοτικού και εξαιρετικά ισχυρού φυσιτήρα μπαταρίας Makita που θα μας βοηθήσει να καθαρίσουμε εύκολα και γρήγορα οτιδήποτε θέλουμε από τον κήπο, την αυλή και το σπίτι μας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.